Γεια σας, παιδιά. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα θα παίξουμε το Monkey Go Happy. Γύρισα τόσο γρήγορα. Δεν ξέρω. Λογικά παίρνουμε και κόβουμε. Άντε. Άντε. Εντάξει. Δεν το περίμενα. Δεν τούτο να δεις τι έχει. Για όνομα του Θεού. Αυτό δεν το περίμενα πραγματικά. Μήπως θα γελάσει με αυτό. Ντου αύριο στο μπαλκόνι. Δεν γελάσει με αυτό. Όχι, δεν το θέλει. Γέλασε παιδιά. Εντάξει. Αυτό που το θες. Όχι. Αυτό το βάλω να στα παιδιά. Γέλασε. Τι να κάνω. Λοιπόν. Θα είμαστε κρίσιμοι. Άντε. Λαγκάρι. Το πέτυχα, Έλα, έλα. Κολλάει. Αυτό αν δεις τι έχει μέσα θα πέτσει πλάκα. Α, headshot. Πες μου ότι δεν το πέτυχα τώρα, γιατί δεν το πέτυχα. Ναι. Θα γελάσουμε αυτό το μάτι. Τα πετυχαίνω headshot. Τόνια. Στο φουτ. Έλα, έλα. Πιστεύω. Ράγια μου το. Τέλος. Δεν θέλω να μάθω πως είναι το αργό. Να, το πέτυχα. Το πέτυχα, το πέτυχα. Έλα, έλα. Έναν τρόπο μου. Το πέτυχα. Τι λες μωρέ. Θα το κερδίσω. Καταλάβω αν το κερδίσω. Ξέρω. Όχι. Καλά. Έχουν περάσει 3 λεπτά και είμαι στη δεύτερη πίστα. Το πετυχά. Δεν το πετυχά. Άντε. Άντε. Ναι, επιτέλους. Το πέτυχα. Νομίζω λογικά άλλα 2 πρέπει να πετύχω. Έλα. Οπλίζει αντί να πυροβολήσει. Άντε. Αυτό το ένα. Όχι, αρχίζει να κολλάει. Έλα. Έλα. Κέρδισε μπαλόνια. Και εδώ θα πηδάει να. Bowling. Πάμε καλώς.
Λοιπόν, πρέπει να στοχεύσουμε καλά. Τι στο... Στοικ. Ποιο τραβάς εμένα? Δεν χρειάζεται. Άντε. Το πέτυχα. Πες μου το πέτυχα, τελειά. Το κάνεις έτσι γύρω-γύρω και πατάς και πάνω σε διαφορετικά χρώματα. Όχι ρε φίλε. Δεν το πιστεύω. Γιατί δεν νομίζω να το τερματίσουμε το παιχνίδι. Ας... Θα το κερδίσω το αδερφάκι. Είσαι και σου. Α, ναι. Τώρα τα ρίχνουμε τα λεφτάκια. Όχι το λέει. Μου το έγραψε ένα κορίτσι. Να το παίξω. Είχε πρίξει πραγματικά. Ας το παίξω, γιατί θα χάσω. Μπράβο μου. Μήπως. Και... Έχει connection video. Είναι στο φίλο. Αλλά δεν έχω καλή κάμερα. Να το κατεβάσω στο δικό μου. Βάλα. Πω Κώστα, πότε να έρθει η Κωνσταντίνα η Αυγαία να τη βάλω αύριο, δεν έχεις κανένα. Κάνουμε μία... Και μπορούμε να το Συρρήξει τώρα. Ωραία. Πάμε να τον άκουσα. Και αστοχήσα. Πάμε πάνω. Έλα. Το κολλάω μου. Πιο πάνω. Εκεί ελπίζω να πιάσει. Σε παρακολουθώ, το πήχει. Σπάσει τα νεύρα. Πήγα εδώ. Παιδιά, πρέπει να φαίνεται αυτή και θα σταματήσω το βίντεο γιατί πραγματικά κολλάει. Όπως μπορείς. Έτσι να κάνεις. Ωραία, να πετύχει τώρα. Θα πετύχει. Το πέτυχε. Όχι. Και σε ολοκληρώσει πολλά τέτοια σε βουλιό. Τώρα, δηλαδή... Παιδιά, δεν πίστευα μα αυτοί θα παίξουν. Όχι όλα τέτοια βαρελάκια, εγώ θέλω να ανοίξω, όχι να κάνω. Η Λουλού. Α, καλά παιδιά. Κλείσω τώρα το βίντεο. Έλα. Φορά πρέπει να το πετύχω. Έλα, το πετύχα. Το πετύχα. Κόλλησε. Το πέτυχα, πες μου το πέτυχα, σε παρακαλώ, πες μου ότι το πέτυχα. Παιδιά, πρέπει να κόψω το βίντεο εδώ πέρα. Πιστεύω ότι το πέτυχα, γιατί βλέπετε εδώ, θα πήγαινε έτσι εδώ και θα χτύπαγε στο κίτρινο. Γεια σας.